περίπατων που διοργανώνει το Κοινοβουλικό Συμβούλιο Αναφωτίας μαζί με το Σύνδεσμο Αναφωτίας. Πρώτα απ' όλα θέλω να ευχαριστήσω τους χορηγούς μας, τον Σεύκο Συγχωριανών μας απόδημο Νικόλα και Γιαννούλα Ξενοφόντος για την ευγενή χορηγία για το φωτογραφικό περίπατο. Επίσης την Τσιμεντοβιά Βασιλικού για την χορηγία του περίπατου. Τον Νικολάου Κούγκρη από τις Αγγλισίδες, την εταιρεία Αδελφή Χρήστου. Επίσης καλωσορίζω την ομάδα φίλους που συμμετάσχουν για πρώτη φορά από την Λευκοσία, ομάδα πεζοπόρων και δακτυλών της φύσης Κάστορες και την αντιπροσωπεία του Συλλόγου Γυναικών Υπαίθρου. Σας εύχομαι να απολαύσετε τη διαδρομή. Δεν θα τρέχουμε, ειδικά οι νεαροί, να πηγαίνουμε σιγά σιγά για να απολαύσουμε τη φύση της Αναφωτίας. Μαζί μας θα είναι, και την ευχαριστώ για την παρουσία της, η βοτανολόγος Δόκτωρ Κυριακή Ζανέτου, η οποία με μεγάλη χαρά θα περπατήσει μαζί μας και θα μας μιλήσει για την άγρια φυτά της περιοχής. Και ιδιαίτερες ευχαριστίες στην γιατρό μας, την Ελευθερία, γιατί σε κάθε φωτογραφικό περίπατο είναι δίπλα μας για να προσφέρει, αν χρειαστεί, που μακάρι αν δεν χρειαστεί, στη διαδρομή. Τι χάνει να είναι ο πεθερός μου δαμέ και σήμερα είναι τα γενέθλια του και κλείνει 90 χρονών. Ένας άνθρωπος που τον εγνώρισα πριν 40 χρόνια, εντάξει έξερα τον, αλλά ο πεθερός μου έγινε πριν 40 χρόνια και κάποτε που τον αναλύω τι θέλει να προσφέρει στην ηλικία πόνη. Να προσφέρει στους χωριανούς, να προσφέρει σε όλους, να τους πάρει τα φρούτα, να τους πάρει ό,τι παράγει, να γυρίσει τα σπίτια του. Το πράγμα, όταν πούμε κάποιοι περτελάνουμε να γίνει ένας σοφός, ο πεθερός μου πράγματι έγινε και σοφός. Πράγματι, το θεωρώ και μακάρι όλοι μας να φτάσουμε στην ηλικία του πεθερού μου και να προσφέρει εκείνα που προσφέρει με ανιδιοτέλεια και με ευχαρίστηση. Παραπάνω απ' όλα είναι η ευχαρίστηση που νιώθω. Γι' αυτό τον ευχαριστώ. Θα του τραγουδήσουμε ένα happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Τώρα ταλαιπωρήσω ο κόσμο με ευκαιρία της επισκέψεως μαζί στο χωριό σας. Θα ήθελα να δώσουμε 2 αναμνηστικά δωράκια από την ομάδα Κάστορες και να σας πούμε ότι είμαστε στο πλευρό σας, οπότε έχετε μια δεντροφύτευση για τα μονοπάτια σας. Είμαστε πρόθυμοι να να βοηθήσουμε. Θα συνεργαζόμαστε. Σας ευχαριστώ. Κάμε δουλειά. Συντρίνα. Α, έτσι, μπράβο, η σκούπα μας.
Δεν πας περιπατών εσύ. Άντε βρένια, ακολουθούμε. Σταύρο μου σιγά σιγά. Προχωράμε. Και προσέχετε που παλάζετε. Γεια Γιώργο! Γεια! Τον Γιώργο ρε, δεν τον βάζει, καλή φωτογραφία. Γεια σου. Ευχαριστούμε. Έχουμε κι άλλο τόπο να πάμε. Πόλικο. Δεν μπορούσα. Είπε όμως δεν θα μπορούμε. Ναι, αγαπητοί. Μπορούμε να αυτό το νερό μου στο Έλα, τέλος. πιάστε. Dame pochissimo. Γεια. Παλιά κλίματα. Γεια σου ρε Βόβο. Και δεν είναι τέτοιο άγγελο. Να είμαστε κι εμείς. Ξέρεις, αμά. Έλεγε. Πού πάτε ρε! Έπιανε λίγο. Πού πάτε ρε! Το νησί μας. Πόσο χρόνο? Πρέπει να τελειώνει. Μόνο στο ισχύον έχω. Εγώ κόντυλο δεν έχω. Όχι, κόντυλο Ένα, δύο, τρεις, τέταρτη ελιά δεξιά. Τι κάμερα είναι. Στη σκόλα αυτή τι πρέπει να πάτε? Ναι, πρέπει να τα κάνουμε στη σκόλα. Όπως εύγεια. Όχι, πρέπει να προσεχούμε. Έχει μόνο πώς εμπαγγελία. Εμείς κάμπερο πουλί. Την προστινή. Άτε. Είναι το μωρό, άτε, σιώπα. Άντε Μαρία, τρέξε ο Στάσου. Ιδιατίνο.
Έλα κάστορες. Τερματίσαμε! Τώρα βάλω μπροστά, να μην λέμε κανένα φίλο μπροστά. Χρειάζεται κάτι άλλο. Δεν θα ακούει και δεν ξανέβραμε το. Αλλά τι διαφορετικά αυτό δεν είναι. Ναι. Τυπικό. Επινόησε για να αρχίσω. Και ξέρω τα χέρια. Πάρα πολύ. Περιμένε που την ομάδα. Πάμε για στην κάμερα. Άις το σκηνή να κάνει το χέρι σου. Άις το να λύσει ο χέρι σου. Άις το. Όχι, παλακιά είναι. Πρέπει να μας σε καταλήγματα. Α?